Ρίτα, γέννησε 5 γιατί ζητάνε και άλλα νησιώτικα από τον Πίπη. Εντάξει. Πίνω ένα και περιμένω. Και λαϊδάει ο Πίπης μου, ο τρελοκερκυραίος. Βλέπεις τα νησιώτικα, σαν τα χορεύει σου ανοίγει η ψυχή. Γι' αυτό έχουν ζήτηση. Ζήτηση όμως, και μάλιστα επικίνδυνη, έχουν και τα νησιά μας, στο Αιγαίο. Ζήτηση τουρκική. Ματώνει η ψυχή όσο το έχουν καταλάβει καλά το παιχνίδι που παίζει. Και τότε, πάνω σε αυτή τη ζήτηση, έχει έρθει και η συζήτηση. Και αυτά τα δίθεν τάχα ήρεμα νερά που μας λένε ότι έχουμε, θα γίνουν θολά. Θα τα θολώσει να μου το θυμηθείς, το δικό μας το δάκρυ. Και θα τα πουλήσει για τα καλά, δική τους η προδοσία. Πού την είδα την προδοσία? Εκεί που την είδα μόλι. Πάνω στον Τεμενά. Μέρα μεσημέρι έσκυψε, ο δικός μας, ο εξέχονος δικός, γιατί για πολιτικός δεν στάθηκε. Η μύτη του έπιασε μέχρι το πάτωμα. Ευτυχώς που τα έχουν να γυαλίζουν τα πατώματα εκεί στο Μεγάρο. Με αυτό τον Τεμενά όμως, κοκκίνησαν από την τροπή ακόμη και τα λευκά τα μάρμαρα του Μεγάρου. Κοκκίνησαν τα μάρμαρα που τα έχουμε για άψυχα. Και δεν κοκκίνησε αυτός που τον έχουμε για άνθρωπο. Αυτή είναι η κατάδια μας. Να κοκκινίζουν τα μάρμαρα και όχι οι άνθρωποι. Έσκυβε, λέει, μπροστά στη δημοκρατία. Και από πότε η δημοκρατία θέλει Τεμενά και όχι ευθύ κοίταγμα στα μάτια και στα ίσα? Γιατί η δημοκρατία δεν είναι τραγουδιάρα στην εμένα. Ο σεβασμός στέκεται σα ίσα και για αφεντικό μόνο στα όρθια κεφάλια. Στα σκυμμένα, για αφεντικό στέκεται μόνο ο εξευτελισμός τους. Εμένα, προεδρίνα με φωνάζουμε στο μαγαζί. Και ακόμη και για τα καλόπεδα που έχουμε για προστασία. Υποκλήσεις δεν τολμά να μου ζητήσουν. Και υποκλήσεις δεν τους κάνω. Ξηγιόμαστε direct. Εγώ το κεφάλι μου το κρατάω όρθιο και λέω τις ζυμπεκές μου. Αυτές τραγουδάω. Γι' αυτές πληρώνω. Εγώ όμως είμαι μια τραγουδιάρα. Η δημοκρατία όμως δεν είναι τραγουδιάρα σαν εμένα. Η δημοκρατία είναι μια κυρία. Ή μήπως ήταν κυρία. Μήπως το κεφάλι της δικής μας δημοκρατίας το πατάνε αυτοί που κάνουν τις θεμενάδες? Γιατί αυτό λέγεται στην πιάτσα. Και λέγονται και άλλα στην πιάτσα. Για την ιστορία που διδάσκεται κάπως αλλιώτικα αυτά τα χρόνια στα σχολεία. Εμένα στο σχολείο η ιστορία ήταν το αγαπημένο μου μάθημα. Νερό μάθημα. Και τις μάχες και τις χρονολογίες και ονόματα οπλαρχηγών και στρατηγών. Νερό τα μάθαινα. Όπως μαθαίνουν τώρα τα τραγούδια μου. Το πρόβλημα όμως είναι ότι τώρα δεν βλέπω να κυκλοφορούν στην απ' έξω, στη δική μας τη μαυροζωή, γενναίοι στρατηγοί σαν τον Κολοκοτρώνη, σαν τον Μακρυγιάννη, τίμοι κυβερνήτες σαν τον Καποδίστρια. Πού είναι? Σήμερα πού είναι? Μόνο φιόγκοι διπλωμάτες κυκλοφορούν. Και αριστεροί, τσίλικοι, αλλά και επικίνδυνα σιωπηλοί. Μόνο για την πρόοδο ακούω της εθνικής μας κυριαρχίας. Εγώ πρόοδο δεν βλέπω. Και αν μου έλεγες ως καλλιτέχνηδα τι σκοπό θα τους αφιέρωνα, σκόπιμα θα τους αφιέρωνα μόνο ένα. Την ισπανική υποχώρηση. Εμείς της νύχτας, τους τεμενάδες, τους έχουμε για κακό σημάδι. Ξέρουμε ότι τους τεμενάδες τους κάνουνε αυτοί που κάτι χρωστάνε μπροστά στους νταβάδες ή που κάτι θέλουν να πάρουν. Εσείς τις μέρες να προσέχετε, όπου βλέπετε τεμενά. Γιατί κάποια συμφωνία κρύβει ανάμεσα σε ραγιά και σε πασά. Εγώ λοιπόν η Ρίτα η τραγουδιάρα, που το Ρίτα είναι το καλλιτεχνικό. Βγαίνει από το Ελευθερία, Ελευθερίτα Ρίτα. Την ιστορία μου δεν την ξεχνάω. Και επειδή τη θυμάμαι πολύ καλά, θα ήθελα εκείνη την ώρα του τεμενά
να βρεθεί μπροστά τους ένας Καραϊσκάκης και να απαντήσει ό,τι είχε απαντήσει και στο Μαχμούντ Πασά. Τι είχε πει ο Καραϊσκάκης του? Μου γράφεις, Μαχμούντ Πασά, να έρθω να προσκυνήσω. Και εγώ, ευθύς στον μπούτσο μου, σκέφτηκα να ρωτήσω αν θα σε προσκυνήσω. Και εκείνος μου απάντησε, μόνο να πολεμήσω. Ακριβέ μου Καραϊσκάκη, και να σκεφτείς τώρα ότι οι δικοί μας προσκυνάνε χωρίς να τους το ζητήσουν, πριν να τους το ζητήσουν. Τώρα, Καραϊσκάκη μου, δεν θα πολεμούσε στον Πασά, αλλά θα σφάζε στο Ραγιά. Γιατί αυτός ο γελαστός Ραγιάς είναι τελικά ο πιο επικίνδυνος. Αυτός είναι ο πραγματικός εχθρός. Όλων μας. Ρίτα, βγαίνεις. Πότε θα ζητηθεί, μωρέ, αυτή η παραγγελιά και πότε θα το πούμε? Ποτέ θα κάμει, ποτέ θα κάμει ξαστεριά, ποτέ θα φλεβαρίσει, ποτέ θα φλεβαρίσει να πάρω το φέκι μου.